σήμερα από το τόπο αυτό και μπροστά στα οστά των Ανδρείων, θέλουμε να στείλουμε ένα μήνυμα. Είναι το μήνυμα της ενότητας, του σεβασμού των δομικών αξιών της υπεράσπισης πατρίδας και του ελληνισμού. Είναι ξεκάθαρο ότι δεν θέλουμε την ένταση. Είμαστε όμως σαν ένοπλες δυνάμεις, σαν Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, σαν λαός και βεβαίως σαν κυβέρνηση πάντοτε έτοιμοι να υπερασπιστούμε την ελευθερία, την κυριαρχία, τη δημοκρατία και αν χρειαστεί να αποδώσουμε διεθνή δικαιοσύνη. Και αποτελεί αδιάψευστο δείχτη της ενότητας και της συστράτευσης μας στους κοινούς αγώνες. Το πλήρωμα της Αχτιορού Φαέθων ήταν νέα παιδιά με ιδιαίτερη αγάπη για την πατρίδα, πιστή στις παρακαταθήκες της ελληνικής ιστορίας, όπως νέα παιδιά με την ίδια αγάπη για την πατρίδα ήταν και όλοι οι άλλοι ήρωες μας από την Ελλάδα και την Κύπρο που υπερασπίστηκαν με γενναιότητα και αυταπάρνηση τα δίκαια και την ελευθερία μας σε όλους μας τους αγώνες, γράφοντας με ανεξίτηλα γράμματα και το δικό τους όνομα στο πάνθιο των αθανάτων. Πολλοί δυστυχώς εξακολουθούν να περιλαμβάνονται ακόμη στον κατάλογο των αγνοωμένων, που είναι η πιο τραγική πτυχή του δράματος της Κύπρου, με τους πλήστους των γονιών να έχουν φύγει από τη ζωή με ανοιχτές τις πληγές από τον πόνο και την αγωνία τόσων χρόνων και με αναπάντητα τα πολλά ερωτήματα για την τύχη τους.